Μικρές αλλά σημαντικές ανάσες στην υδροδότηση της Πάτρας δίνει τις τελευταίες ημέρες το νερό που παίρνει η πόλη από το φράγμα Πύρου Παραπύρου. Πρόκειται για ποσότητα 800 κυβικών μέτρων την ώρα που φτάνουν στην πόλη, ενισχύοντας σημαντικά τις καθημερινές ανάγκες σε μια περίοδο που αυτές είναι ιδιαίτερα αυξημένες. Το αίτημα υποβλήθηκε στον προσωρινό φορέα διαχείρισης του φράγματος και έγινε άμεσα δεκτό. Είναι η φυσιολογική εξέλιξη, δηλαδή το νερό βρήκε το δρόμο του. Και αυτός είναι ο φυσικός δρόμος, δηλαδή από τον ταμιευτήρα του φράγματος του Αστερίου να έρχεται στις εγκαταστάσεις της ΔΕΙΑΠ, στις οποίες επεξεργάζεται και δημιουργούνται οι συνθήκες εκείνες ώστε να είναι υγιεινό το νερό και αβλαβές για τους κατοίκους της πόλης. Και αυτό ζητάμε και σαν Δήμος. Δηλαδή, αξιοποίηση του φράγματος και των νερών του, το νερό να έρχεται δωρεάν. Το νερό προωθείται από το φράγμα του Αστερίου μέσω αγωγού στο διυλιστήριο της ΔΕΙΑΠ. Οι ενδείξεις που έχει ο προσωρινός φορέας είναι ότι το ποιοτικό επίπεδο του νερού είναι εξαιρετικό, κάτι το οποίο προέκυψε και από τους ελέγχους της ΔΕΙΑΠ. Μπορούμε να έχουμε το αποτέλεσμα της αύξησης των πιέσεων σε όλη την πόλη, δηλαδή να μην αναγκαστούμε να μειώσουμε τις πιέσεις και να διαχειριστούμε το νερό όσο το δυνατόν καλύτερα. Από τα αποτελέσματα λοιπόν, και αφού περιμένουμε τα αποτελέσματα, τα οποία γίνονται σε εξειδικευμένα εργαστήρια πέραν της ΔΕΙΑΠ, αφού λοιπόν πήραμε τα αποτελέσματα, δώσαμε το νερό για χρήση στην Πάτρα με τη βεβαιότητα ότι είναι αρίστης ποιότητας. Η υδροδότηση της Πάτρας από το φράγμα Αστερίου που φάνταζε μακρινό όνειρο έγινε πια πραγματικότητα μέσα από τη διάθεση για συνεργασία της ΔΕΙΑΠ με τον προσωρινό φορέα διαχείρισης. Η ποσότητα του νερού που φτάνει στην Πάτρα θα μειωθεί τους χειμερινούς μήνες ώστε να μην διαταραχθεί ο ρυθμός πλήρωσης του ταμιευτήρα, διαδικασία που θα ολοκληρωθεί την άνοιξη του 2021.